1452. Γεννήθηκε ο εγγονός μου, γιος του γιού μου, Σερ Πιέρο, την 15η Απριλίου, ένα Σάββατο, την Τρίτη νυχτερινή. Φέρει το όνομα Λεωνάρντο. Αυτή ήταν η καταγραφή του Αντώνιο ντα Βίντσι, παππού του Λεωνάρντο, για την γέννησή του. Ο Λεωνάρντο ήταν νόθος γιος του Πιέρο ντα Βίντσι και της χωρικής Κατερίνας Λίπη. Γεννήθηκε σε μια περίοδο κατά την οποία τα Ιταλικά κράτη προχώρησαν σε μεταξύ τους ειρήνευση σύντομη μεν, αλλά μεγαλύτερη σε σχέση με όποια είχαν ζήσει έως τότε, έστω κι αν μιλάμε για μια ειρήνη των ισχυρών. Έτσι, μέχρι την ηλικία των 40 περίπου ετών, ο Λεωνάρντο δεν γνώρισε πόλεμο. Αυτό δημιούργησε ένα κλίμα που ευνοούσε την επιστημονική έρευνα και τις τέχνες. Παράλληλα, η άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς Τούρκους έφερε στην Ιταλία πλήθος λογίων με την γνώση αλλά και τα βιβλία των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων και επιστημόνων. Οι λόγοι αυτοί θα πότιζαν με τη βοήθεια της νέας εφεύρεσης του Γερμανού Γουτεμβέργιου τα διψασμένα μυαλά της Ιταλικής Χερσονήσου. Καθώς ο πατέρας του ήταν συχνά εκτός περιοχής, μιας και είχε ουσιαστικά αναλάβει την συμβολιογραφική εταιρεία της οικογένειας, ο Λεωνάρντο στην ηλικία των 5 ετών πήγε στην οικία του παππού, όπου έζησε τα παιδικά του χρόνια. Η μόνη επίσημη εκπαίδευση που έλαβε ποτέ ήταν το προπαιδευτικό σχολείο, η στοιχειώδης δηλαδή εκπαίδευση. Ο Λεωνάρντο ήταν νόθος γιος και, παρότι αυτό δεν αποτελούσε στίγμα για τις ανώτερες κοινωνικές ομάδες, ειδικά της Φλωρεντίας, ο Καίσαρας Βοργίας, με τον οποίο θα συνδεθεί ο ντα Βίντσι αργότερα, ήταν νόθος γιος του Πάπα Αλέξανδρου του Έκτου, δεν μπορούσε να ενταχθεί επαγγελματικά στον κλάδο των συμβολιογράφων, κλάδι της οποίας ήταν η οικογένεια ντα Βίντσι, καθώς η ανερχόμενη αστική τάξη δεν δεχόταν τα νόθα παιδιά ως μετόχους σε αυτές τις επαγγελματικές ομάδες. Μάλιστα, μετά το θάνατο του πατέρα του, θα έχει δικαστικές διαμάχες ως το τέλος της ζωής του με τα άλλα αδέρφια του, καθώς ήταν νόθος γιος. Πάντως, το θέμα διευθετήθηκε με διακανονισμό. Παρότι δεν έλαβε ποτέ ανώτερη μόρφωση, ανέπτυξε ιδιοφυΐα και την ανέπτυξε ακριβώς γιατί ήταν περίεργος και παρατηρητικός, όχι κάποιο εξαιρετικό μυαλό, και αυτά του τα στοιχεία τα συνδύασε με τη φαντασία. Αυτό σημαίνει πως όλοι μπορούμε να γίνουμε σαν τον ντα Βίντσι. Την ιδιοφυΐα αυτή την αξιοποίησε για να γίνει ουσιαστικά αυτοδίδακτος στα γράμματα και αργότερα στις επιστήμες. Μάλιστα ήταν πολύ υπερήφανος γι' αυτό, ειδικά στο πρώτο μισό της ζωής του. Λένε πως επειδή δεν διαθέτω τη μόρφωση που αποκτά κανείς από τα βιβλία, δεν μπορώ να εκφράσω σωστά αυτό που επιθυμώ να περιγράψουν, αλλά δεν γνωρίζουν ότι τα δικά μου θέματα απαιτούν εμπειρία και όχι τα λόγια άλλων. Αυτή η οπτική θα αλλάξει αργότερα, αλλά εδώ μας δίνει την δίψα του Λεωνάρντο για ανακάλυψη. Αυτή μάλιστα αναδεικνύεται σε μια σημείωσή του που αφορούσε στα νεανικά του χρόνια και την απόφαση να εξερευνήσει μια σπηλιά, σημείωση στην οποία αναδεικνύεται η σημασία του να ξεπερνά κάποιος το όριο του φόβου στην έρευνα. Σκύβοντας πέρα δόθε, προσπάθησα να διακρίνω κάτι μέσα, αλλά το σκοτάδι δεν το επέτρεπε. Ξαφνικά ξύπνησαν μέσα μου δύο αντικρουόμενα συναισθήματα, φόβος και επιθυμία. Φόβος για την απειλητική σκοτεινή σπηλιά, επιθυμία να δω αν έκρυβε κάτι θαυμαστό μέσα της. Και προχωρώντας στη σπηλιά, ανακάλυψε το απολίθωμα μιας φάλαινας. Το 1464 μετέβη στη Φλωρεντία και έζησε δίπλα στον πατέρα του και γύρω στο 1466 παίρνει την πρώτη καλλιτεχνική του εκπαίδευση στο εργαστήρι του Βερόκιο, ο οποίος τον επηρέασε τόσο καλλιτεχνικά όσο και σε επίπεδο νοητικό. Άρχισε να μελετά ανατομία, πρώτα ζώων, και το πρώτο γνωστό του καλλιτεχνικό έργο είναι μία ασπίδα στην οποία επεξεργάστηκε πραγματικό δέρμα ερπετών για να απεικονίσει έναν φοβερό δράκο. Εδώ είναι και οι ρίζες της αντίληψης του Λεωνάρντο ότι ένας καλλιτέχνης είναι εξίσου και επιστήμονας, όντας ο πρώτος Homo universalis. Κοντά στο Βερόκιο άρχισε να μελετά επιστημονικά το φως
και έτσι έγινε δεξιοτέχνης της φωτοσκίασης και της προοπτικής. Και ο Βερόκιο αναδείχθηκε ότι ήταν εξαιρετικός δάσκαλος, καθώς όχι μόνο δεν ζήλευε τον μαθητή του, αλλά σε συνεργατικούς πίνακες του έδινε τα πιο δύσκολα κομμάτια. Η μεγάλη επιτυχία του ήταν πως έδωσε στον μαθητή του τα εφόδια για να τον ξεπεράσει. Το 1473, στο Βίντσι, δημιουργεί μια ρεαλιστική τοπιογραφία της κοιλάδας του Άρνου, που για αρκετούς αποτελεί την πρώτη ρεαλιστική τοπιογραφία στην δυτική ευρωπαϊκή τέχνη, όχι απαραίτητα στον κόσμο. Το 1475 περίπου συνεργάζεται με τον δάσκαλό του στην βάπτιση του Χριστού, όπου έχουμε την οριστική ένδειξη της χρήσης της τεχνικής του σφουμάτο. Με αυτή προσπαθεί να μιμηθεί την ιδιότητα του ματιού να μην συλλαμβάνει καθαρά περιγράμματα στα αντικείμενα. Αυτό ενώ από το 1470 και έπειτα, με τις διάφορες Παναγίες του, χρησιμοποιώντας την τεχνική του chiaroscuro, τις αντιθέσεις, αποδίδει αποτελεσματικότερα τους όγκους. Στα 1476 κατηγορείται μαζί με άλλους για σοδομία. Η κατηγορία δεν διερευνήθηκε ποτέ, ελήψη μαρτύρων. Ο Λεωνάρντο από πολλούς ερευνητές θεωρείται ομοφυλόφιλος, από άλλους αμφιφυλόφιλος, ενώ από τις σημειώσεις του μπορεί να εξάγει κανείς το συμπέρασμα ότι ήταν ασεξουαλικός, θέση που υιοθετούμε και για αυτό το βίντεο. Σε κάθε περίπτωση, όπως ακριβώς το να είσαι νόθος δεν ήταν πρόβλημα για τις ανώτερες κοινωνικές τάξεις στην Ιταλία, το ίδιο συνέβαινε και με την ομοφυλοφιλία. Όμως, η σοδομία ήταν ποινικό έγκλημα λόγω της πίεσης του Βατικανού. Το 1477 άνοιξε το πρώτο δικό του εργαστήριο, το οποίο όμως οικονομικά απέτυχε. Καθ' όλη αυτή την δεκαετία αναπτύσσει ένα αιμονικό σχεδόν ενδιαφέρον για τις έλικες και τις δίνες και πώς επαναλαμβάνονται ως μοτίβα από το νερό έως, για παράδειγμα, τα μαλλιά των έμβιων όντων. Ακριβώς όπως η ελικοειδής κίνηση της ιστορίας, στη δίνη της οποίας έδρασε και ο ίδιος. Το 1480 περίπου πηγαίνει στο Μιλάνο και στην αυλή των Σφόρτσα, της οικογένειας των δούκων της πόλης. Θα εργαστεί κυρίως στα θεατρικά θεάματα και εκεί θα αρχίσει να αναπτύσσει ενδιαφέρον για τις πτυτικές μηχανές, περισσότερο όμως ως θέαμα και ως αφορμή για παρατήρηση της πτυτικής διαδικασίας των πουλιών. Ο ίδιος ο Λεωνάρντο λάτρευε από νεαρός τα θεάματα και αυτή την κλίση εκμεταλλεύτηκαν οι Σφόρτσα. Αυτό έγινε καθώς ήταν και μέλος της πολιτιστικής διπλωματικής αποστολής της Φλωρεντίας. Όταν αργότερα δοκίμασε πρακτικά να δει αν οι μηχανές του πετούν, κάποια ανεμόπτερα αποδείχθηκαν λειτουργικά. Όμως ασχολήθηκε και με την στρατιωτική μηχανική, όπως φαίνεται σε καταλόγους που μεταφέρει, αλλά και από τις επιστολές προς τον Λουδοβίκο Σφόρτσα. Σταδιακά βελτιώθηκε και σε αυτή την τέχνη. Παράλληλα, κατασκεύασε πλήθος μουσικών οργάνων, βασιζόμενος σε μαθηματικές σχέσεις. Κάποια άλλα έμειναν στο στάδιο του σχεδίου, αλλά όλα τον οδήγησαν, που αλλού, στην αναζήτηση φυσικών κανόνων. Σε ό,τι αφορά όμως την ζωγραφική, είχε ήδη μια κακή φήμη γύρω του. Καθώς ήταν τελειομανής, πλήθος έργων του έμεναν και άλλα στο μέλλον είχαν την ίδια μοίρα, ανολοκλήρωτα. Πολλά όμως από αυτά τα κρατούσε ο ίδιος και τα δούλευε στο πέρασμα των χρόνων, κουβαλώντας τα μαζί του όπου μετακόμιζε. Στις αρχές λοιπόν της δεκαετίας του 1490 σχεδίασε τον δικό του άνθρωπο του Βιτρουβίου, ενώ το ίδιο διάστημα έκανε και τις προσωπικές του έρευνες για τις αναλογίες στο ανθρώπινο σώμα. Θυμάστε που αναφέραμε ότι υπερηφανευόταν για το ότι ήταν αυτοδίδακτος και εμπειρικός? Αυτή όμως ήταν μια περίοδος της ζωής του που εκτίμησε την αρχαιοελληνική και ρωμαϊκή γνώση και προσπάθησε πάλι μόνος του να μάθει λατινικά. Έτσι άρχισε να συνδυάζει καλύτερα την παρατήρηση με την θεωρητική γνώση και εξελίχθηκε ως συνολική προσωπικότητα ακόμα περισσότερο. Ειδικά τα μαθηματικά τα θεωρούσε την πλέον σημαντική επιστήμη, άρρηκτα δεμένη με την μηχανική και η οποία μας επιτρέπει να μάθουμε τους μηχανισμούς κίνησης του κόσμου. Τις γνώσεις του στη γεωμετρία, αλλά και στην θεατρική σκηνογραφία, τις αξιοποίησε όταν στα 1494 ο δούκας Λουδοβίκος Σφόρτσα
του ανέθεσε να ζωγραφίσει τον μυστικό δείπνο στην τραπεζαρία της Σάντα Μαρία ντελα Γκράτσιε. Στην προοπτική της τοιχογραφίας ακολούθησε αυτή της αίθουσας από την οπτική μεριά των θεατών και από ορισμένο σημείο. Έτσι, όταν το έργο ολοκληρώθηκε στα 1498, έδινε την αίσθηση του βάθους στην ίδια την αίθουσα. Πάντως, το 1494 σημειώθηκε και η πρώτη προσέγγιση του Λεωνάρντο από τους Γάλλους, καθώς ο Κάρολος ο 8ος προχωρούσε στο Ιταλικό έδαφος. Ο Λεωνάρντο δεν ήταν ποτέ ο τυπικός μοναχικός τρελός επιστήμονας ή καλλιτέχνης. Ήταν μέσα στον κόσμο, παρατηρούσε τους πάντες και τα πάντα, μιλούσε με όλους, προσπαθούσε να μάθει από όποιον μπορούσε να προσφέρει την όποια γνώση, αλλά και ήταν ανοιχτός να πάρει τις δικές του. Κατά τούτο ήταν δημοκρατικός. Αυτό ήταν ένα βασικό μάθημα που πήρε από τον δάσκαλό του τον Βερόκιο και δεν θα άλλαζε την νοοτροπία του ούτε με το πέρας της ειρηνικής περίοδου και της εισόδου σε μια νέα εποχή με πολιτικές αλλά και επιστημονικές και καλλιτεχνικές προκλήσεις. Στα 1500, έχοντας ήδη χαρακτηριστεί ως φιλογάλος, εγκαταλείπει το Μιλάνο φοβούμενος για τη ζωή του και επιστρέφει στην Φλωρεντία. Όταν ο νόφος γιος του Πάπα Αλέξανδρου VI, ο καταλανικής καταγωγής Καίσαρας Βοργίας, ανέλαβε δούκας, πρόσφερε στο Λεωνάρντο την θέση του αρχιμηχανικού στο Δουκάτο. Οι μηχανικοί των υδάτινων κατασκευών στο Μιλάνο επέδρασαν σημαντικά στο έργο του. Στη μελέτη των έργων του Ντα Βίντσι που σχετίζονται με τα ύδατα, βλέπουμε μια αντανάκλαση και της ολιστικής του αντίληψης πως το νερό είναι για τη γη ό,τι το αίμα για το σώμα. Σημαντική επιρροή άσκησε και ο αρχιτέκτονας Φίλιππος Μπρουνελέσκι, που μελέτησε την αρχιτεκτονική των τρούλων και τους κατέστησε πιο ανθεκτικούς από ποτέ έως τότε. Από το 1503 φαίνεται να συναναστρέφεται τον Νικολό Μακιαβέλη όταν συνεργάζονται για την εκτροπή του ποταμού Άρνου. Η πιθανή επαφή τους αφορά σε επίπεδο ιδεών, πολιτικών και φιλοσοφικών, ενώ ταυτόχρονα φαίνεται πως συνεργάστηκαν σε πολλά στρατιωτικά έργα. Θα τους ενώσει ένα κοινό δημοκρατικό όραμα γύρω από τον Καίσαρα Βοργία, δημοκρατικό με την έννοια της εισδοχής των αστικών μαζών σε κάποιους πολύ σημαντικούς τομείς της κοινωνικής ζωής, όπως για παράδειγμα στην πολεμική διαδικασία. Έχουμε δηλαδή πολλά στοιχεία που υποδεικνύουν, αλλά δεν αποδεικνύουν, την σύμπλευση και τον διάλογο των δύο ανδρών. Πολλά από τα έργα του Λεωνάρντο, ιδίως ανολοκλήρωτα, έχουν πολιτικό χαρακτήρα και δημιουργήθηκαν σε μία περίοδο κατά την οποία αλλάζει και ο πόλεμος και φυσικά και η πολιτική. Νέα όπλα, πυροβόλα και η ανάγκη να μπουν οι μάζες στις ένοπλες συγκρούσεις για να υπερασπίσουν τη γη τους, ίσως όμως και να έχουν μεγαλύτερο λόγο για τα κοινά, αντί των μισθοφόρων. Σε αυτό, είτε εκούσια είτε ακούσια, έχει συνεργάτη τον Μακιαβέλη. Σε αυτά τα χρόνια αρχίζει να ζωγραφίζει το Opus Vitae του, την Μόνα Λίζα. Ξεκίνησε το 1503 και την διόρθωνε μέχρι το 1517. Στο έργο αυτό έχουμε την επιτομή όλων των ερευνών του γύρω από την τέχνη και την επιστήμη. Είναι η εικόνα της συζύγου του Φραντσέσκο Ντελ Τζοκόντο, της Λίζα Ντελ Τζοκόντο. Δεν παρέδωσε ποτέ αυτό το έργο. Το κράτησε έως τον θάνατό του. Το δε περίφημο χαμόγελό της είναι το αποτέλεσμα της ανατομικής μελέτης των μειών του στόματος, όπως φαίνεται και από τις σημειώσεις του. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του θα τα περάσει στην Γαλλία, καθώς από το 1516 βρίσκεται στην αυλή του Φραγκίσκου του Πρώτου, εραστή της τέχνης και των επιστημών. Αυτός ήθελε να φέρει την αναγέννηση στην Γαλλία και ο Λεωνάρντο θα ήταν ο τέλειος άνθρωπος για να τον βοηθήσει σε αυτό το σκοπό. Ο Λεωνάρντο θα συνεχίσει να κάνει αυτό που έκανε πάντα. Μέχρι το τέλος του, σχεδόν κυριολεκτικά, προσπαθεί να λύσει επιστημονικά προβλήματα. Στις 23 Απριλίου του 1519 συνέταξε την διαθήκη του. Πέθανε στις 2 Μαΐου του ίδιου έτους.